Ωραία. Μάλιστα. Γεια. Αποφάσισες λοιπόν να αγοράσεις μια παλιά μοτοσυκλέτα και μία από τις επιλογές σου είναι κάποιο φαντούρο. Και λες, ας καθίσω στον καναπέ μου να ρίξω μια ματιά στις αγγελίες, να σκρολάρω και να δω τι γίνεται. Κάτσε λοιπόν στον καναπέ σου και να δούμε 2-3 πραγματάκια που μπορείς να δεις από μία αγγελία από τον καναπέ σου χωρίς να σηκωθείς, εσύ μη σηκώνεσαι. Το πρώτο πράγμα που βλέπει κανείς σε μία αγγελία είναι ο τίτλος. BMW F6,5 Φαντούρο, ημερομηνία. Ας δούμε λιγάκι τι συμβαίνει με την ημερομηνία. Επειδή βλέπω στα site αγγελιών πως κάποια φαντούρο έχουν λαθασμένη ημερομηνία. Λένε F6,5 φαντούρο του 2000 ενώ είναι του 96 ή του 97 ή του 95 ή του 94 ή του 93. Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι πάντα η ημερομηνία είναι προς τα πάνω. Ποτέ δεν είναι προς τα κάτω. Δηλαδή φαίνεται το μηχανάκι ότι είναι νεότερο από ότι είναι. Δεν ξέρω, απλά το λέω. Λοιπόν, υπάρχουν 3 πράγματα που μπορείς να δεις από τις φωτογραφίες, τα οποία αμέσως θα σου πούνε εάν η ημερομηνία που γράφει συνάδει με την ημερομηνία της μοτοσυκλέτας που κατασκευάστηκε. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα 3 κραυγαλαία χαρακτηριστικά των φαντούρο. Το πρώτο χαρακτηριστικό ενός φαντούρο είναι το flash. Τα μοντέλα που κατασκευάστηκαν από το 1993 μέχρι και το 1997 δεν έχουν αυτό εδώ το flash. Το flash των πρώτων φαντούρο είναι ενσωματωμένο εδώ πέρα στο πλαστικό. Αυτό το flash, το πλαστικό που εξέχει έτσι έξω, μπήκε στην τελευταία κοψιά του φαντούρο 97, 98 και 99 ή και 2000 τέλος πάντων. Οπότε αν δούμε ότι αυτό το flash δεν είναι όπως αυτό εδώ το πλαστικό να εξέχει, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι του 2000 που γράφει η αγγελία ή του 99. Επειδή το βλέπω συχνά αυτό, γι' αυτό το λέω. Δεύτερο θεματάκι και σημείο που μπορούμε να καταλάβουμε την ημερομηνία ενός φαντούρο που πωλείται. Τα μοντέλα 93 με 97 εδώ αριστερά έχουν δείκτη θερμοκρασίας. Ρολόι έχουν μόνο τα μοντέλα 97 με 99 και 2000. Υπάρχει και ένα τρίτο χαρακτηριστικό, το οποίο αφορά αυτό εδώ το μαύρο το πλαστικό, το οποίο εντάξει δεν φαίνεται τόσο έντονα στις αγγελίες, αρκεί με το flash να καταλάβουμε και το ρολόι την ημερομηνία. Αλλά παρόλα αυτά τα πρώτα φαντούρο δεν έχουν ακριβώς το ίδιο πλαστικό. Το πλαστικό τους αυτό έρχεται λίγο προς τα κάτω, έχει μία άλλη γωνία, είναι λίγο διαφορετικό και έχω την εντύπωση, δεν είμαι σίγουρος, μπορεί να κάνω λάθος, πως στις πρώτες γενιάς στο φαντούρο αυτό εδώ το πλαστικό πρέπει να αφαιρεθεί για να γίνει η αλλαγή λαδιών, ενώ σε αυτό εδώ το νεότερο και τελευταίο μοντέλο φαντούρο δεν χρειάζεται αυτό το καπάκι να αφαιρεθεί το πλαστικό, χωρίς να είμαι όμως εντελώς σίγουρος. Πάμε σε ένα δεύτερο θέμα που μπορεί κάποιος να δει κάποια πράγματα για ένα φαντούρο από τον καναπέ του πριν κάνει οτιδήποτε. Εάν το μηχανάκι έχει λευκά όργανα, σημαίνει πως είναι ελληνικής αντιπροσωπείας, σημαίνει πως είναι ελληνικό. Εάν τα όργανα είναι μαύρα, σημαίνει πως είναι εισαγόμενο. 99% αν είναι μαύρα σημαίνει πως είναι από τη Γερμανία. Μπορεί να είναι και από κάποια άλλη χώρα, δεν είμαι σίγουρος για αυτό το πράγμα. Πάντως τα ελληνικά φαντούρο έχουν λευκά όργανα. Δεν λέω πως είναι καλό ή κακό, απλώς το λέω επειδή
βλέπω πως δεν αναγράφεται στην αγγελία αν το μηχανάκι είναι εισαγόμενο 99%. Δεν λέω αν είναι καλό ή κακό. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, το αν κανείς αξίζει να αγοράσει εισαγόμενη μοτοσυκλέτα απ' έξω ή να αγοράσει ελληνική. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο χρήζει ολόκληρου βίντεο για ανάλυση. Οπότε λοιπόν, εάν τα φαντούρο που βλέπουμε σε αγγελίες έχουν λευκά όργανα, είναι ελληνικά. Εάν έχουν μαύρα, δεν είναι ελληνικά. Συνεχίζεις να είσαι στον καναπέ σου, δεν χρειάζεται να σηκωθείς, μη σηκώνεσαι. Επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνεις από τον καναπέ σου είναι να τηλεφωνήσεις στον πολιτή, αν δεις ότι σου αρέσει ένα φαντούρο, και να του πεις να σου στείλει 30 καλές φωτογραφίες και όχι κουνημένες και όχι από μακριά, κοντινές, πορτρετικές. Πορτρέτο είναι όταν είμαστε κοντά. Αυτό τώρα λέει το δάχτυλό μου, είναι, αν το βγάλουμε φωτογραφία, είναι πορτρέτο. Ας το πούμε. Δεν είναι ευρυγόνιο. Λοιπόν, θα ζητήσεις 30 φωτογραφίες από όλα τα σημεία της μοτοσυκλέτας και ακόμη και κάτω από τη σέλα. Θα του πεις να βγάλει τη σέλα και να βγάλει φωτογραφίες, κάποια πράγματα που θα σου δείξω τώρα. Εδώ αναγράφεται η ημερομηνία κατασκευής του σκελετού. Εδώ αναγράφεται ο κωδικός χρωματισμού των πλαστικών, κωδικός χρώματος των πλαστικών. Όπως βλέπουμε. Εδώ αναγράφεται το serial number του σκελετού. Τα λέω επειδή μπορεί να είναι κομμένη, κλεμμένη, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Οπωσδήποτε και μία άδεια της μοτοσυκλέτας για να δούμε ότι αυτό εδώ συμφωνεί με την άδεια. Τα φαντούρο κανονικά έχουν ένα kit με εργαλεία ανάγκης κάτω από τη σέλα, original. Αρκετοί ιδιοκτήτες τα κρατάνε για την πάρτι τους και δεν υπάρχουν στις μοτοσυκλέτες που πωλούνται. Είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Δεν λέω πως είναι κάτι φοβερό, αλλά ένα φαντούρο όταν πωλήθηκε είχε αυτά εδώ τα εργαλεία ανάγκης. Καλό είναι να υπάρχουν. Μπορεί και να μην υπάρχουν, ok, δεν πειράζει. Πάντως καλό είναι να υπάρχουν. Στις φωτογραφίες που θα μας στείλει ο ιδιοκτήτης, πολύ κοντινές, πρώτα αξίζει να δούμε το κάτω μέρος της μοτοσυκλέτας. Εφόσον το φαντούρο είναι μια μοτοσυκλέτα που πηγαίνει και στο χώμα, από το κάτω μέρος της μοτοσυκλέτας μπορούμε να καταλάβουμε πόσο πολύ έχει πάει στο χώμα ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Όλα τα πετραδάκια από την μπροστινή ρόδα και από τους μπροστινούς που θα προπορεύονται στην παρέα μας, έρχονται όλα από τη μέση και κάτω. Οπότε λοιπόν ένα φαντούρο το οποίο κάτω δεν έχει χτυπήματα, ας πούμε τα αυτοκόλλητα, αυτό το αυτοκόλλητο είναι σαν να μπήκε προχθές από το εργοστάσιο. Ένα φαντούρο λοιπόν που δεν έχει πολλά χτυπήματα στο σκελετό, στο μαρσφιέ, στο ψαλίδι πίσω και στην εξάτμιση, που κοίτα να δεις σε πόσο σωστή θέση είναι η εξάτμιση του φαντούρο. Βρίσκεται ψηλά και έξω από τη μοτοσυκλέτα. Βασική αρχή στο motocross. Βλέπω κάτι καινούργιες μοτοσυκλέτες, adventure λέει, και το τελικό καζανάκι είναι εδώ πέρα κάτω. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω ποιος είναι ο λόγος που συμβαίνει αυτό, γιατί ένα καζανάκι που θα είναι εδώ πέρα κάτω, στα πρώτα 50 χιλιόμετρα εκτός δρόμου θα γίνει σαν σουρωτήρι. Δεν λέω ότι θα καταστραφεί, αλλά θα γίνει σαν σουρωτήρι από όλα αυτά που πετάγονται. Ενώ το φαντούρο, η Λαφρανκόνη φρόντισε να βάλει και 2 προστατευτικά καπάκια και έτσι το τελικό καζανάκι προστατεύεται από το εκτός δρόμου, από την εκτός δρόμου χρήση. Οπότε λοιπόν κοιτάζουμε οπωσδήποτε χαμηλά την μοτοσυκλέτα από τις φωτογραφίες.
Ο γνήσιος ανεμοθώρακας του φαντούρο έχει ακριβώς αυτό εδώ το σχήμα. Αυτός εδώ είναι original. Δεν είναι μαύρος κανονικά, είναι διάφανος, έχει ένα χρώμα ζαχαρί, ροζουλί λίγο. Αυτός εδώ είναι βαμμένος μαύρος. Απλά δείχνω πώς είναι ο original, το σχήμα του γνήσιου μανίσιου ανεμοθώρακα ενός φαντούρο. Δεν έχει σημασία αν είναι αλλαγμένος, δεν είναι κάτι φοβερό, απλώς μιας και μιλάμε για τα φαντούρο, δείχνουμε και τον ανεμοθώρακα, τον γνήσιο. Υπάρχουν πολύ αξιόλογοι ανεμοθώρακες, δηλαδή οι περισσότεροι σε αυτό εδώ πέρα το σημείο κάνουν μια διαφορετική κούρμπα. Αυτός εδώ είναι ο μανίσιος, είναι της BMW. Αυτή εδώ η κίτρινη πάστα δεν είναι μουστάρδα, είναι η εργοστασιακή πάστα. Εάν δούμε από τις φωτογραφίες, και εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται, υπάρχει εργοστασιακή πάστα. Εάν δούμε στις φωτογραφίες ότι σε κάποιες τέτοιες βίδες υπάρχει και κίτρινη πάστα, σημαίνει πως αυτές οι βίδες ελάχιστα έχουν ανοιχτεί ή και ποτέ. Δεν λέω πάλι ότι είναι καλό ή κακό, απλώς να ξέρουμε τι είναι αυτό το κίτρινο πράγμα πάνω σε μια μοτοσικλέτα, τουλάχιστον στο φαντούρο. Τα φαντούρο δεν μπορούν να πάρουν εμπρός εάν ο ορθοστάτης είναι ανοιχτός. Υπάρχει εδώ πέρα μία φύσα η οποία κάνει ακριβώς αυτή τη δουλειά. Εάν ένα φαντούρο μπορεί να πάρει μπρος με τον πλαγιοσάτη, σημαίνει πως αυτή η φύσα είναι αφαιρεμένη. Την έχει αφαιρέσει ο ιδιοκτήτης. Πάλι δεν λέω πως είναι κάτι κακό, απλώς το λέω. Όπως είπαμε και στο πρώτο βίντεο για την ιστορία του φαντούρο, οι γνήσιοι καθρέφτες είναι της Βιταλόνι, το οποίο αναγράφεται εδώ πέρα, Βιταλόνι. Οι συγκεκριμένοι καθρέπτες της Βιταλόνι έχουν εκπληκτικά κρίσταλα. Αναφέρομαι στο κρίσταλο, δεν αναφέρομαι απαραίτητα στο σχήμα, στο σχεδιασμό, που πάλι είναι πάρα πολύ καλός. Τα κρίσταλα των γνήσιων καθρέπτων του φαντούρο είναι εκπληκτικά. Δεν γνωρίζω τα aftermarket τι σόι κρίσταλα έχουν, δηλαδή aftermarket καθρέπτες δεν ξέρω, γιατί ποτέ δεν είχα φαντούρο με aftermarket καθρέπτες. Πάντως τα κρίσταλα των γνήσιων είναι πραγματικά εκπληκτικά, δηλαδή υπάρχουν με μοτοσικλέτες πολύ ακριβότερες εκείνης της ηλικίας. Ας πούμε οι καθρέπτες του Βαραντέρο είναι απαράδεκτοι, όπως και τον Άφρικα. Αναφέρομαι στα κρίσταλα, έτσι, στην ποιότητα των κρυστάλλων. Επόμενο θέμα που μπορούμε να δούμε από τις φωτογραφίες είναι τα ελαστικά, σε τι κατάσταση βρίσκονται. Να πω ότι τα ελαστικά για ένα φαντούρο θα μας κοστίσουν γύρω στα από 250 ευρώ. Εγώ ας πούμε τα άλλαξα προχθές και έδωσα 300 ευρώ. Βέβαια εγώ έβαλα τα Metzeler του Ranch, που θεωρώ πως είναι η καλύτερη επιλογή για αυτή τη μοτοσικλέτα. Το φαντούρο στην ουσία είναι ένα 70-30 μηχανάκι, να μην πω και 60-40, δηλαδή 60 on 40 off, άντε 70 on 30 off, και το του Ranch του κάθεται λουκούμι. Ένα ακόμη πράγμα που μπορούμε να δούμε από τις πολύ κοντινές, επαναλαμβάνω, φωτογραφίες είναι σε τι κατάσταση βρίσκονται οι δισκόπλακες και αν χρειάζεται αλλαγή. Είπαμε πως για να αλλάξουμε δισκόπλακα σε ένα φαντούρο μπορεί να χρειαστούμε από 60 μέχρι 150 ευρώ μόνο για το ανταλλακτικό. Επίσης πρέπει να δούμε μπροστά αν υπάρχουν τίποτα διαρροές από λάδια. Και ερχόμαστε στο πιρούνι. Υπάρχει περίπτωση εδώ πέρα να δούμε κάποια γραμμή με λάδια στις φωτογραφίες. Αυτό σημαίνει πως είναι ξεραμένες οι τσιμούχες λόγω ηλικίας και ξερνάνε λάδι στο πιρούνι. Να έχουμε υπόψη μας πως για να κάνουμε σέρβις στην μπροστινή ανάρτηση ενός φαντούρο, εντάξει τώρα δηλαδή άμα μπει στη διαδικασία να αλλάξεις ξύστρες τσιμούχες, σημαίνει πως θα λυθεί όλο η ανάρτηση μπροστά, οπότε καλό είναι να γίνουν και όλες οι υπόλοιπες εργασίες, δηλαδή γενικό σέρβις ανάρτησης.
Εγώ ας πούμε έδωσα 140 ευρώ για να κάνω ολικό σέρβις στην μπροστινή ανάρτηση. Να το έχουμε υπόψη μας και αυτό. Και πηγαίνουμε στους λαιμούς της εξάτμισης. Από το λαιμό μιας εξάτμισης μπορούμε να καταλάβουμε πώς οδηγούσε ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Όσο πιο μπλε είναι ένας λαιμός, ινοπνευματή, τόσο περισσότερο γκαζιάρης ήταν ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Το ινοπνευματή αυτό το χρώμα είναι αποτέλεσμα χημικής αντίδρασης των θερμοκρασιών, γενικώς με το μέταλλο, και όσο πιο πολύ μπλε είναι ο λαιμός, τόσο περισσότερο γκαζιάρης ήταν ο προηγούμενος. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, η λαιμή της εξάτμισης αυτού του φαντούρο είναι σε πολύ normal κατάσταση. Βέβαια είπαμε πως έχει πάρα πολύ ποιοτικούς λαιμούς και εξάτμιση. Παρ' όλα αυτά, από το λαιμό της εξάτμισης μπορούμε να καταλάβουμε πολλά για μια μοτοσυκλέτα. Ακόμη και που ήταν παρκαρισμένη. Ένα ακόμη πράγμα που μπορούμε να δούμε από τις φωτογραφίες, τις καλές φωτογραφίες εννοώ, είναι σε τι κατάσταση βρίσκεται η μούρη της μοτοσυκλέτας. Επειδή το φαντούρο είπαμε προορίζεται και για εκτός δρόμου, σε αυτά εδώ πέρα τα σημεία μπορεί να έχει πάρα πολλά χτυπήματα από μπροστινούς φίλους μας. Φαντάζομαι οι περισσότεροι δεν πηγαίνουν μόνοι τους. Όλο και κάποιος μπορεί να είναι μπροστά μας. Όλα αυτά που θα έρθουν από τους μπροστινούς μπορεί να κάνουν ζημιές, οι οποίες μπορεί και να μας κοστίσουν. Τι εννοώ? Πες ότι πέφτει κάτι, ρίχνει ο μπροστινός μια κοτρώνα, ένα πετραδάκι και ραγίζει το φανάρι. Το φανάρι ενός φαντούρο, όπως είπαμε στο πρώτο βίντεο, είναι της Bosch. Παίρνει μια κοινή λάμπα ή τα 4 και θα μας κοστίσει περίπου 60, 70, 80 ευρώ μεταχειρισμένο. Έτσι καινούριο δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να βρει. Και μιας και μιλάμε για φανάρια μοτοσυκλετών, να πούμε κάτι ακόμη με αληθινά νούμερα. Το φανάρι, μόνο το φανάρι, όχι τα υπόλοιπα, μόνο το φανάρι της καινούριας Africa Twin 1100 ή 1000 κοστίζει 1400 ευρώ. Θα το ξαναπώ. Το φανάρι του καινούριου Africa Twin 1000 ή 1100 κοστίζει 1400 ευρώ μόνο το φανάρι. Ένα ακόμη πράγμα που πρέπει να δεις σε μία μοτοσυκλέτα, που δεν φαίνεται από τις φωτογραφίες που είναι μακρινές, είναι οι βίδες. Οι βίδες της μοτοσυκλέτας. Οι original βίδες του φαντούρο είναι έτσι. Πολλές φορές, πολλές μοτοσυκλέτες έχουν αλλαγμένες βίδες. Αυτό το φαντούρο π.χ. έχει όλες τις original βίδες παντού. Τι σημαίνει original βίδα? Μπορεί να σημαίνει ότι το μηχανάκι δεν έχει τρακάρει. Μπορεί να σημαίνει ότι αυτοί στο συνεργείο που του κάνουν σέρβις δεν είναι απρόσεκτοι. Πάρα πολλές βίδες χάνονται στα συνεργεία. Ξέρω άνθρωπο ο οποίος αφαιρεί τα πλαστικά, τα πλαϊνά αυτά εδώ, όταν είναι να πάει για εργασίες ή το μαύρο αυτό, και πηγαίνει το μηχανάκι γυμνό στο συνεργείο γιατί φοβάται μη χαθεί κάποια βίδα original. Να πούμε πως οι original βίδες του φαντούρο κοστίζουν περίπου 6 με 8 ευρώ η μία. Αυτές λοιπόν είναι οι original βιδούλες και καλό είναι να έχει τις original. Μπορεί και να μην τις έχει, δεν λέω ότι είναι απαραίτητα κακό, αλλά ας το δούμε και αυτό το θεματάκι. Δείχνει πολλά πράγματα για τον ιδιοκτήτη.
Το επόμενο πράγμα που πρέπει να ζητήσουμε από τον πολιτή είναι να μας στείλει ένα βίντεο 2 περίπου λεπτών με τη μοτοσικλέτα να λειτουργεί στο ρελαντί. Να τη βάλει μπρος και να την αφήσει κανένα λεπτό με 2 να δουλέψει για να ακούσουμε πώς δουλεύει η μοτοσικλέτα στο ρελαντί της. Κάπως έτσι λοιπόν μπορείς πολύ επιδερμικά, αυτά που είπαμε είναι πολύ επιδερμικά πράγματα, να δεις από τον καναπέ σου και από το κινητό σου κάποια πράγματα για ένα φαντούρο. Εννοείται πρέπει να το πας σε έναν μηχανικό της εμπιστοσύνης σου. Καλό είναι να γνωρίζει και 5-6 πράγματα για φαντούρο. Έχουν κάποιες ιδιοτροπίες. Ας πούμε η αλλαγή λαδιών για να γίνει, το φαντούρο έχει 2 τάπες, δεν έχει μία. Τέλος πάντων έχουν κάποιες ιδιοτροπίες στα φαντούρο. Καλό είναι να το γνωρίζει, αλλά φαντάζομαι θα το πας σε ένα μηχανικό, θα πας να το δεις από κοντά. Εγώ αυτά που σου έδειξα αφορούν τον καναπέ σου και πριν καν σηκωθείς από την καρέκλα. Να συνεχίσω λίγο κλείνοντας να πω κάποια ακόμη πράγματα για το φαντούρο. Το φαντούρο εννοείται θα ελέγξουν τα ρεύματά του, πώς λειτουργεί. Εννοείται πως ο μηχανικός σου μπορεί να δει αρκετά πράγματα που θα το πας. Ας πούμε σε τι κατάσταση είναι οι αλυσίδες, τα γρανάζια, να το κάνει μία βόλτα, μήπως θέλει κανένα συνεμπλοκ πίσω τροχού, μήπως κάνει τίποτα, το μηχανάκι κάνει... Αν και δεν ξέρω, δεν γνωρίζω κανένα που να έχει αλλάξει συνεμπλοκ πίσω τροχού. Η αλυσιδογράναζα για φαντούρο να υπολογίζεις γύρω στα από 60 ευρώ. Τώρα αν θες να βάλεις τη χρυσή αλυσίδα της DID, θα πας στα 120-130. Εντάξει, είναι φυσιολογικά νούμερα. Μπορεί να σου φαίνονται ακριβά, αλλά όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, το φαντούρο είναι σχετικά φθηνοσυντήρητο. Δηλαδή είπα ότι έδωσα 140 ευρώ για να κάνω ολικό σέρβις στην ανάρτηση, η οποία όπως είπαμε είναι μια σόβα. Είναι τη σόβα, ένα πάρα πολύ απλό πιρούνι, πάρα πολύ καλό όμως. Δηλαδή τα καλάμια του δεν είναι καλαμάκια για καφέ, τα είδες, είναι καλάμια σοβαρά. Για πήγαινε κάνε σέρβις σε μια white power ανάρτηση ή σε μια all-ins ανάρτηση. Βλέπεις μια μοτοσικλέτα 5.000 ευρώ, τι ωραία, τι καλά, full white power. Για πάρε ένα τηλέφωνο, έτσι πειραματικά ρε παιδί μου, πάρε ένα τηλέφωνο και πες γεια σας, έχω ένα KTM τάδε με, λέω παράδειγμα το KTM έτσι, έχω ένα KTM με white power πιρούνι, πόσο θα κοστίσει το service για να κάνουμε την ανάρτηση service, και όταν ακούσεις την τιμή θα με θυμηθείς ότι τα 140 ευρώ δεν είναι καθόλου πολλά. Είναι μια πολύ φυσιολογική τιμή για service ανάρτησης πυρουνιού μπροστά. Κάποιοι ιδιοκτήτες την πίσω ανάρτηση στο φαντούρο την έχουν αλλάξει. Επίσης αυτό δεν είναι κακό, απλώς το λέω. Αλλά καλό είναι όλα αυτά τα πράγματα, τα ελάχιστα αυτά πράγματα που είδαμε, γιατί ελάχιστα πράγματα σου έδειξα. Ούτε μηχανικός είμαι, ούτε ο κύριος Γρανάζης είμαι. Καλό είναι να μπορείς να τα δεις από τις φωτογραφίες της αγγελίας πριν καν τηλεφωνήσεις στον ιδιοκτήτη. Είναι πολύ κρίμα δηλαδή να χάνεται χρόνος για τέτοια πράγματα. Πάρ' του ένα τηλέφωνο, πες του ok, θέλω σε παρακαλώ πολύ κάποιες φωτογραφίες να δείχνουν τη μοτοσικλέτα από πολύ κοντά
Στείλε μου και την άδεινη φωτογραφία, στείλε μου και από μέσα τα serial number και όλα αυτά. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Μιλάμε για μοτοσικλέτες, αυτή είναι 23 ετών. Τα Φαντούρο σήμερα 2023 φτάνουν μέχρι και 30 ετών, έτσι. Θεωρείται παλιό μεταχειρισμένο μηχανάκι. Δεν θεωρείται ούτε καινούριο μεταχειρισμένο, σχετικά καινούριο, ούτε αντίκα. Είναι κάπου στη μέση και βέβαια γι' αυτό μπορείς να τα βρεις και αρκετά φτηνά. Είναι στην ηλικία που η αξία τους δεν έχουν κάποια φοβερή αξία. Παρόλο που επιμένω να λέω πως είναι πολύ άδικη η τιμή που πουλάνε τα Φαντούρο οι πολιτές. Εγώ δηλαδή το μηχανάκι δεν θα το έδινα 1.000 ευρώ με τίποτα. Δεν υπάρχει, δηλαδή μου τα άφηνε να μου το πετούσε στο πρόσωπο άλλος, δεν πρόκειται να του το έδινα. Όπως είπαμε, υπάρχουν πολλές καλές μοτοσικλέτες, εκπληκτικές, πραγματικά εκπληκτικές μοτοσικλέτες δεκαετίας 90 και αρχές 2000. Την ημερομηνία τη λέω όσο αφορά το budget στο οποίο μπορείς να κινηθείς για την ελληνική πραγματικότητα. Απλώς εκείνες οι μοτοσικλέτες πηγαίνουν σε άλλο budget. Το Φαντούρο είναι από τις πιο φτηνές σου επιλογές. Και το Suzuki Freewind είναι μια πολύ καλή επιλογή. Έχω έναν συνάδελφο που έχει ένα Freewind, το έχει 20 χρόνια. Άμα το δεις το μηχανάκι θα πεις όπως είναι να το πάρω και να το βάλω δίπλα σε ένα κάδο για τα σκουπίδια. Το μηχανάκι είναι, τι να σου πω, είναι ξεθοριασμένα τα πλαστικά, είναι λιωμένα όλα. Παρόλα αυτά μου έχει πει ότι δεν χάνει σταγόνα λάδι. Τίποτα. Και δεν έχει πάει ποτέ στο συνεργείο για βλάβη. Απλά το λέω για να τονίσω ότι δεν έχω καμιά αιμονή με το Φαντούρο. Απλώς το θεωρώ πάρα πολύ τίμια μοτοσικλέτα για την Ελλάδα. Τίμια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να αγοράζεις κάτι τίμιο και το οποίο θα σε εξυπηρετήσει στο 90% των αναγκών σου. Τώρα εντάξει, άμα θέλεις να πας να αγοράσεις ένα βαραντέρο που βρήκες με 6.000 ευρώ, καλό είναι να είσαι προετοιμασμένος για νούμερα τα οποία είναι πολύ πιο ακριβά στο θέμα της συντήρησης. Δεν αναφέρομαι στις βλάβες, αναφέρομαι στις προγραμματισμένες συντηρήσεις, έτσι. Η βλάβη είναι βλάβη. Ποτέ δεν ξέρεις μια μοτοσυκλέτα σου βγάλει. Και by the way, να πω και κάτι τελευταίο. Προχθές μιλούσα με ένα παλικάρι που έχει ένα Φαντούρο που πηγαίνει πάρα πολύ off-road, εκτός δρόμου, και μου είπε, και πηγαίνει Σαββατοκύριακα με άλλους και κάνουν εντουράδες σε βουνά και τέτοια, και μου είπε ότι ήταν ένας στην παρέα, ένας κύριος με ένα καινούριο Africa Twin, το καινούριο το Africa Twin εννοώ, το 1100, το οποίο τον άφησε από ηλεκτρονικά. Έμεινε το μηχανάκι, κάτι συνέβη με τα ηλεκτρονικά, δεν ξέρω, κάποια αστοχή υλικού, κάτι άναψε, δεν ξέρω, τέλος πάντων έμεινε το μηχανάκι. Δεν έχω κάτι με τα καινούρια. Υπάρχουν καινούργιες μοτοσυκλέτες που είναι πάρα πολύ ωραίες, πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίες. Απλώς περισσότερο πληρώνεις τα ηλεκτρονικά συστήματα και όχι τόσο την ποιότητα κατασκευής τους, και είναι φορτωμένα, θεωρώ, υπερβολικά τα καινούρια τα μηχανάκια με ηλεκτρονικά που πολλές φορές δεν ξέρω αν χρειάζονται. Δηλαδή δεν ξέρω αν χρειάζεται να έχεις 8 modes για το ABS. Οκ, εντάξει, το έκαναν υποχρεωτικό κάποια στιγμή τη δεκαετία του 2000 στις μοτοσυκλέτες, αλλά δεν θεωρώ ότι χρειάζεται να έχει 8 modes το ABS σε μία μοτοσυκλέτα. Και στο κάτω-κάτω, ποιος ξέρει να φρενάρει με ABS στην Ελλάδα, γενικώς ποιος ξέρει να φρενάρει, και επίσης πόσο καλή είναι η δρόμη για να φρενάρεις με ABS και να αποδώσει καλά. Πολλές φορές το ABS μπορεί και να όχι να σου σκοτώσει, αλλά μπορεί και να σε ρίξει. Κλείνοντας, να πω πως υπάρχει ένα πολύ σπουδαίο group στο ελληνικό Facebook για Φαντούρο. Εγώ δεν έχω Facebook και δεν είμαι μέλος, δυστυχώς. Δυστυχώς που δεν είμαι μέλος, όχι δυστυχώς για το Facebook. Ένας φίλος μου όμως, τον οποίο εκτιμώ και είναι πάρα πολύ σοβαρός άνθρωπος, μου έχει πει ότι τα παιδιά στο group είναι πάρα πολύ καλά όλα, και αξίζει, πιστεύω, να κάνεις μία αίτηση να γίνεις μέλος σε αυτό το group, το ελληνικό του Facebook, τον Φαντούρο, και είμαι σίγουρος ότι θα σου πούνε 100.000 περισσότερα πράγματα από ό,τι σου είπα εγώ. Εγώ σου είπα πολύ επιδερμικά πράγματα σε αυτά τα βίντεο, και ακόμη και να μην το έχεις αγοράσει, είμαι σίγουρος ότι θα σε συμβουλέψουν και θα σε καθοδηγήσουν πάρα πολύ ωραία, και γενικώς είναι μια πολύ ωραία ομάδα και πιστεύω πως αξίζει να γίνεις μέλος της. Αυτά.